και δοκιμάζω για σας. Μπράβο Αλμπίνα, μπράβο οπερατέρ, μπράβο Αλμπίνα, μπράβο και του χρόνου. Καταπληκτικό, όταν λέμε καταπληκτικό. Καλησπέρα φίλοι μου, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου πάλι. Εδώ θα μαγειρέψουμε, φέραμε τις ξυλινές μας σπάτουλες, θα τις βάλουμε να τις ετοιμάσουμε. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina. Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα, η οποία είναι έτοιμη να ανέβει. Ναι, φωνάζει και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μας. Λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω... Σταμάτα Λίζα, σταμάτα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για τόσες εγγραφές που έχουν γίνει από το βίντεο με μελομακάρονα. Σας άρεσε και η συνταγή, έχει πάρα πολλά σχόλια και έχουν γίνει αρκετές εγγραφές και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Και συνεχίζουμε λοιπόν τις συνταγές μας. Εδέσματα, γλυκά, φαγητά για το χριστουγεννιάτικο και το πρωτοχρονιάτικο μας τραπέζι. Και σκέφτηκα να σας δείξω μία πάρα πολύ ωραία, πολύ εύκολη και πιστεύω ότι θα είναι αγαπημένη σε όλους, διότι έχει απλά υλικά και φτιάχνεται πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, τι είναι αυτό που θα φτιάξουμε? Είναι φιλέτο κοτόπουλο, φιλέτο από στήθος. Το σημειώνω αυτό διότι αν θα πάρετε φιλέτο αυτό από μπούτι που φτιάχνουν κτλ. Δεν θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. Λοιπόν, οπότε θα πείτε στο χασάπι σας να κόψει, θα δείτε πώς είναι κομμένα σε μένα και θα υπολογίσετε για το κάθε άτομο που θα έχετε στο τραπέζι από 2 μικρά φιλέτα. Έτσι. Λοιπόν, και με τι θα το συνοδέψουμε? Αυτό που θα σας δείξω σήμερα είναι το It's Pilaf. Είναι ένα έδεσμα πολιτικό και το ιδανικό είναι να γαρνίρετε τα συγκεκριμένα φιλετάκια με It's Pilaf. Και θα σας δείξω πώς το φτιάχνουμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε. Φύγαμε. Για τη σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε φιλέτο κοτόπουλο από στήθος, όχι μπούτι, από στήθος. 6 φιλέτα. Θα ζητήσετε τον χασάπι σας να κόψει φιλέτα περίπου τέτοια. Και θα υπολογίσετε όσο αντιστοιχεί στη δική σας οικογένεια. Επίσης θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια μανιτάρια λευκά, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 100 ml κονιάκ, ένα μεγάλο κουτάλι της σούπας cornflour, 2 κουταλιές της σούπας κάπαρι. Εδώ έχω μικρό κουταλάκι του γλυκού λευκό πιπέρι, μικρό κουταλάκι του γλυκού σκόνη σκόρδο, αλάτι, πιπέρι, βούτυρο και λάδι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας δείξω πώς καθαρίζω εγώ τα μανιτάρια. Δεν τα σκουπίζω όπως λένε με βρεγμένο πανάκι και τα λοιπά, γιατί δεν καθαρίζονται καλά, η αλήθεια είναι. Είναι όλα καθαρισμένα και έχω αφήσει το ένα για να σας δείξω τι κάνω εγώ. Το γυρνάω ανάποδα, σε καμία περίπτωση δεν τα πλένομαι εννοείται. Πιάνω την πέτσα του και το τραβάω προς το κέντρο. Το ίδιο κάνω και με αυτόν τον τρόπο έχω καθαρίσει όλα τα μανιτάρια. Οποιοδήποτε μανιτάρι το καθαρίζω έτσι. Λοιπόν, και όσο πιο μεγάλο μανιτάρι, τόσο πιο γρήγορα γίνεται αυτό, εννοείται έτσι. Λοιπόν, και έτσι καθαρίσαμε το μανιτάρι, ορίστε, και είναι έτοιμα τα μανιτάρια μας.
Και για να αρχίζουμε να τηγανίζουμε τα φιλέτα μας, πρώτα πρέπει να τα μαρινάρουμε λίγο. Μαύρο πιπέρι. Μαύρο, αυτό είναι μίξ πιπεριών, έτσι. Τώρα, αν δεν το έχετε, καλό είναι να το έχετε στη κουζίνα, δεν είναι καθόλου ακριβό. Να πάτε σε οποιοδήποτε μαγαζί που πουλάει τα μπαχάρια και όλα αυτά, να πάρετε 100 γραμμάρια, δεν είναι καθόλου ακριβό. Λοιπόν, και ρίχνω από πάνω, δεν χρειάζεται πολύ, όχι φανατισμούς και τέτοια. Λοιπόν, και αλάτι, το ίδιο πράγμα. Δεν θα βάλουμε λάδι, τα φιλέτα είναι και πλυμμένα και τα έχω στεγνώσει με χαρτί κουζίνας. Λοιπόν, του κάνετε ένα μασάζ μικρό, γυρνάτε από την άλλη. Εδώ κάτω έχω μικρά αυτά τα φιλετίνια που είναι. Ωραία, και κάνουμε το ίδιο από την ανάποδη. Λοιπόν, και από την ανάποδη κάνουμε το ίδιο πράγμα ακριβώς. Εδώ έχω χοντρό αλάτι θαλάσσης. Κάνουμε ένα μικρό μασάζ και αφήνουμε λίγο, 5 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω, και βάζουμε να ζεσταθεί ένα μεγάλο τηγάνι. Βάζουμε λοιπόν ένα μεγάλο τηγάνι στη φωτιά. Αν το maximum σας είναι 9, μην βάλετε να καίει πάρα πολύ, θα βάλετε στις 8, είναι αρκετό. Ωραία. Αζεσταίνεται και βάζουμε στο τηγάνι μας 3 κουταλές βούτυρο. Και 3 κουταλές λάδι. Και όσο θα ζεσταίνεται το λίπος μας, εμείς θα ετοιμάσουμε τα φιλέτα μας. Λοιπόν, πήρα ένα αλουμινόχαρτο, εσείς μπορείτε να πάρετε ένα πιάτο, βάζω cornflour και βάζοντας λοιπόν εδώ, παίρνουμε το κάθε φιλέτο, του βάζουμε λίγο cornflour, το περίσσιο το τινάζουμε και με αυτόν τον τρόπο ετοιμάζουμε όλα τα φιλέτα και μόλις θα ζεσταθεί όλο το λάδι μας θα αρχίζουμε να τα τηγανίζουμε. Αυτά θέλουν 3-4 λεπτά από κάθε μεριά και είναι έτοιμα. Για να μείνουν ζουμερά, να μην είναι στεγνά. Λοιπόν, εδώ θα χωρέσουν 3 φιλέτα, οπότε 3 φιλέτα έχω ετοιμάσει. Λοιπόν, το λάδι μας τσιτσιρίζει. Παίρνουμε τα φιλέτα μας, τα τινάζουμε λίγο να μην έχει πολύ cornflour.
τα τηγανίζουμε 3-4 λεπτά. Εφόσον βλέπετε ότι σταμάτησε να τσιζίζει το λάδι, που σημαίνει ότι του ρίξαμε τη θερμοκρασία, οπότε το ανεβάζω, το πάω στις 9 μέχρι να ζεσταθεί, να πάρει πάλι την ίδια θερμοκρασία που χρειαζόμαστε. Και περιμένουμε 3-4 λεπτά. Αν βλέπετε ότι δεν σας φτάνει για την ποσότητα που θα τηγανίσετε corn flour, θα προσθέσετε, δεν είναι κάτι. Να το έχετε δίπλα σας για να το προσθέσετε. Οπότε τηγανίζονται η πρώτη παρτίδα, εμείς ετοιμάζουμε τη δεύτερη. Να ξέρετε ότι, ξέρετε προφανώς ότι corn flour είναι πούδρα, δηλαδή είναι πολύ πιο ελαφρύ από ότι είναι το αλεύρι, δεν έχει υγρασία και πετάγεται πάρα πολύ, οπότε την προσοχή μην κάνετε την κουζίνα σας χάλια και θα έχετε διπλή δουλειά να κάνετε, οπότε βάλαμε και αυτό, περιμένουμε λοιπόν την πρώτη δόση. Λοιπόν, τώρα θα δούμε σε τι κατάσταση βρίσκονται τα φιλέτα μας που έχουμε βάλει, αν θα τα γυρίσουμε. Όχι, θέλουν ακόμα λίγο. Ωραία, θέλουν ακόμα λίγο. Αυτό που ήθελα να σημειώσω, ότι μην προσπαθείτε να γεμίσετε, να τελειώσετε γρήγορα το τηγάνισμα. Καλό είναι να τηγανίσετε κομμάτι-κομμάτι. Αυτό θα σας πάρει λίγο χρόνο, δεν πειράζει, το καλό φαγητό θέλει μεράκι. Οπότε, μόλις θα τηγανιστεί αυτό, να έχετε μία κατσαρόλα ή σοτέζα που θα βάλετε τα φιλέτα σας για να τα διατηρήσετε όσο γίνεται ζεστά. Βέβαια, θα ζεσταθούν μετά και με την σάλτσα, παρόλα αυτά όμως, ας είναι κλειστά, γίνονται ακόμα πιο ζουμερά. Λοιπόν, τώρα βλέπετε ότι έχει ζεσταθεί το λάδι, χαμηλώνω πάλι στο 8. Λοιπόν, και έχει κάνει μια κρούστα, βλέπετε. Και πάμε να τηγανίσουμε και από την άλλη μεριά. Βλέπετε το χρώμα, όχι παραπάνω, αυτό είναι το χρώμα το ωραίο, το χρυσαφί. Και περιμένουμε άλλα 3-4 λεπτά για να τηγανιστεί από την άλλη μεριά. Λοιπόν, έτοιμα, βλέπετε, το βάζουμε στη σοτέζα μέσα. Σας δείχνω πώς πρέπει να είναι και βάζουμε την επόμενη παρτίδα. Εδώ είναι λίγο μικρούλικα, είναι το πάνω μέρος του στήθους. Τεινάζουμε. Και περιμένουμε και αυτά να τηγανιστούν. Όμορφη. Μπουμπούκο μου. Έλα, αντί για κοτόπουλο, πάρε αυτό. Όχι, θέλει ακόμα λιγάκι. Λοιπόν, πάμε να τα γυρίσουμε τώρα. Και περιμένουμε να τηγανιστούν και από την άλλη μεριά. Έτοιμο είναι.
Βγάζουμε και αυτά. Και συνεχίζουμε. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα πρέπει να ετοιμάσουμε τα μανιτάρια μας και το κρεμμύδι που ξέχασα να σας πω. Χρειαζόμαστε και ένα μικρό κρεμμύδι, το οποίο δεν έχει σημασία αν θα το κόψετε χοντρά ή αν θα το κόψετε ψηλά, γιατί θα δείτε στη συνέχεια. Λοιπόν, ωραία, το κόψαμε σχετικά ψηλά. Ψηλά δεν το λες, ούτε χοντρά τα λες. Λοιπόν, και αρχίζουμε και κόβουμε τα μανιτάρια, επειδή θα μπουν μαζί αυτά, δεν έχει σημασία τώρα. Λοιπόν, κόβω τέτοια slice. Φέτες τέτοιες κόβουμε. Βλέπετε. Και μην ακούσω να μου πει κάποιος, γιατί θα τρελαθώ αν μου πείτε ότι θα βάλω κονσέρβα. Όχι παιδιά, δεν θα βάλετε κονσέρβα, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, δηλαδή ούτε καν για αστείο. Η κονσέρβα παρεπιπτόντως έχει πολύ πιο ακριβά από ότι έχει ένα κεσεδάκι με 250 γραμμάρια μανιτάρια, το οποίο έχει 1 ευρώ και 30 λεπτά. Η κονσέρβα δεν την έχω αγοράσει ποτέ, αλλά φαντάζομαι ότι θα είναι πιο ακριβή. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω και κόβω όλα τα μανιτάρια με αυτό το τρόπο, έτσι, και τα ποδαράκια του στα 2. Επειδή είναι πολύ ψηλά τα μανιτάρια, αν θα πάρετε χοντρά, θα κόβετε στα 4. Ούτως ή άλλως, επειδή αυτό είναι μύκητας και εμπεριέχει πάρα πολύ υγρό, θα μικρύνει. Λοιπόν, και συνεχίζω εγώ. Λοιπόν, ανάβουμε το μάτι, έχουμε κόψει το κρεμμύδι και τα μανιτάρια. Ανάβουμε μάτι στο 8. Βάζω περίπου 50 γραμμάρια βούτυρο. Και 2-3 κουταλές λάδι. Όχι παραπάνω, τελείως αυτό είναι. Και μόλις θα λιώσει το βούτυρο, θα προσθέσουμε το κρεμμύδι και μανιτάρια. Αφού έχει λιώσει το βούτυρο, προσθέτουμε και τα κρεμμύδια και τα μανιτάρια μαζί. Να τα σοτάρουμε. Και θα συνεχίσουμε. Κάνουμε το πρώτο ανακάτεμα. Θα το αυξήσω λίγο, θα το πάω στο 9. Για να γίνει λιγάκι πιο γρήγορα δουλειά, με την προϋπόθεση ότι είμαστε από πάνω, ότι δεν αφήνουμε, βάζουμε 9 και φεύγουμε, πάμε μέχρι το κολονάκι για καφέ. Λοιπόν, επειδή αυτά εδώ δύο υλικά, και τα μανιτάρια και το κρεμμύδι, εμπεριέχουν αρκετά υγρά, δεν έχουμε φόβο να καεί τα 5 λεπτά πρώτα, τα πρώτα 5 λεπτά, μετά έχουμε φόβο, έτσι. Λοιπόν, βλέπετε, αρχίζει μανιτάρι και βγάζει τα υγρά του. Για να βγάλει ακόμα πιο γρήγορα, αν θα του βάλουμε λίγο αλάτι τώρα, θα το βγάλει αμέσως. Εμείς όμως δεν θέλουμε αλάτι να βάλουμε, γιατί πρέπει να το ελέγξουμε στη σάλτσα μας, να γίνει μια σάλτσα βελούδινη. Και να μην έχουμε πολύ αλμυρή σάλτσα. Λοιπόν, αφήνουμε λοιπόν, βλέπετε ότι έχει πέσει, αρχίζει και μαζεύει. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχουν εξατμιστεί τα υγρά. Έχει
μικρύνει, βλέπετε πως είναι. Και σε αυτό εδώ το σημείο το σβήνουμε με 100 ml κονιάκ. Και μόλις θα εξατμιστεί το αλκοόλ και θα μείνει το άρωμα από κονιάκ, ξύλου. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει εξατμιστεί, έχει μείνει μόνο το άρωμα του κονιάκ, χωρίς αλκοόλ, το σβήνω. Έχω έτοιμο εδώ το δοχείο που, λοιπόν, το μεταφέρουμε στο δοχείο σιγά σιγά. Ευχαριστώ πάρα πολύ τις κυρίες που πάνε στο cook shop στη Βεϊκού και μου παίρνουν χαιρετίσματα μέσω της κυρίας Σοφίας, της κυρίας που δουλεύει σε αυτό το κατάστημα. Λοιπόν, της κυρίας Σοφίας Ιωαννίδου, και μου λέει η κυρία Αλμπίνα, λέει, έρχονται κυρίες και λένε η κυρία Αλμπίνα εδώ ψωνίζει. Λέει, να της πείτε χαιρετίσματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που εμπιστεύεστε και το γούστο μου. Λοιπόν, μεταφέραμε. Δεν φεύγει μακριά το τηγάνι, γιατί θα το χρειαστούμε και θα το πολτοποιήσουμε με μπλέντερ χειρός. Να το κάνουμε πολτό. Αν δεν έχετε μπλέντερ χειρός, με ράβδο, μπορείτε να το κάνετε κάλλιστα και σε ένα μπλέντερ άλλο. Ωραία, έτοιμο. Λοιπόν, και σας δείχνω πώς είναι ο πολτός αυτός που φτιάξαμε, έτσι, και περιμένει την σειρά του. Λοιπόν, στο τηγάνι που σοτάραμε κρεμμύδια με μανιτάρι, αν έχει μείνει, ξέρω εγώ, όπως στην περίπτωση τη δική μου, κάτι κομματάκια από κρεμμύδι, καθαρίζουμε, αδειάζουμε το πολτό που έχουμε φτιάξει, το μεταφέραμε πάλι στο τηγάνι, ανάβουμε σιγανή φωτιά. Όταν λέμε σιγανή, από 9 που είναι maximum, θα το πάμε στις 7. Και αρχίζω και αραιώνω αυτό το πολτό με κρέμα γάλακτος 30%. Μην πάρετε πάρα πολύ λιπαρή, δεν υπάρχει λόγος. Δεν κάνουμε ζαχαροπλαστική τώρα. Όταν είναι, και να πάρετε κρέμα γάλακτος για μαγείρεμα, όχι ζαχαροπλαστική. Εδώ έχω δύο συσκευασίες των 200, συνεπώς έχω 400 γραμμάρια, 400 μιλιγκράμμ να το πω καλύτερα, κρέμα γάλακτος. Και αρχίζω και αραιώνω. Θα πάρει μία βράση, θα βάλουμε τα καρικεύματα αυτά που πρέπει να βάλουμε. Τα οποία είναι ένα κουταλάκι του γλυκού λευκό πιπέρι, για να μην σκουρίνει η σάλτσα μας. Ένα κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη, γιατί δεν μυρίζει, ναι, με δίνει γεύση και άρωμα, αλλά δεν είναι τόσο έντονα, είναι πολύ πιο φίνο. Και αν θέλετε, όπου μπαίνει, αυτός είναι ο νόμος της μαγειρικής, όπου μπαίνει κρέμα γάλακτος, μπαίνει και μοσχοκάριδο. Τώρα, αν δεν σας αρέσει, αυτό είναι δικό σας θέμα. Λοιπόν, αφού έχουμε ανακατέψει τη σάλτσα, καλά, για να μην μείνουν κομματάκια, δηλαδή να έχει γίνει, να έχουν ομογενοποιηθεί ο πολτός με τη κρέμα γάλακτος. Λοιπόν, και σε αυτό εδώ το σημείο
Εγώ προσωπικά θα βάλω μοσχοκάριδο. Λοιπόν, υπεραρκετό. Και βάζω πιπέρι και σκόρδο. Αφού θα το ανακατέψω, θα αρχίζω να προσθέτω αλάτι όσο χρειάζεται, όχι πάρα πολύ. Λοιπόν, θα το αυξήσω λίγο, θα πάω στο 8 για να πάρει την πρώτη βράση. Ωραία, λοιπόν, έχει ανακατευτεί. Βέβαια, για να είστε πιο σίγουροι και αν το επιτρέπει το σκεύος, δηλαδή το τηγάνι σας, μπορείτε να πάρετε αναδευτήρα. Λοιπόν, εγώ έχω ένα τέτοιο εργαλείο, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό σε αυτές τις περιπτώσεις. Θα σας δείξω μήπως το έχετε στο σπίτι και δεν ξέρετε για ποια χρήση είναι. Λοιπόν, αυτό είναι με σιλικόνη, δηλαδή είναι για όλες τις επιφάνειες. Άφοβα μπορούμε να το ανακατεύουμε. Λοιπόν, κλείνω εγώ προς το παρόν, γιατί πήρε τη βράση, βλέπετε. Αρχίζει και κοχλάζει. Σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω ανθό σαλατιού. Θα δοκιμάσουμε και αν χρειάζεται θα προσθέσουμε ακόμα. Λοιπόν, εγώ βλέπω ότι δεν έχει σημεία που δεν έχει ανακατευτεί. Βγάζω, δοκιμάζω το αλάτι και όταν είναι χοντρό αλάτι, λίγο πιο σχολαστικά να το ανακατεύετε, γιατί πολλές φορές μένουν δεν λιώνει. Λοιπόν, τώρα μισό λεπτό, μήπως δεν έχει διαλυθεί, επειδή είναι χοντρό το αλάτι. Θα βάλω ακόμα λιγάκι. Λοιπόν, το μόνο σίγουρο είναι ότι αν θα αποφασίσετε εν τέλει να το φτιάξετε ή τα Χριστούγεννα ή την Πρωτοχρονιά, θα εκπλήσετε πάρα πολύ τους καλεσμένους σας. Καταρχήν θα σας αρέσει και σε εσάς, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, αφού ανακατέψαμε, τώρα πρέπει να είναι καλό το αλάτι, δεν χρειάζεται παραπάνω. Σούπερ. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε στη φωτιά τα φιλετίνια μας, τα φιλέτα μας. Να ανάψω λίγο το μάτι. Στο 8 τη σοτέζα μας, στη φωτιά και περιχύνουμε τα φιλέτα μας με τη σάλτσα. Λοιπόν, και θα πήξει η σάλτσα γιατί τα φιλέτα μας τα έχουμε περάσει από cornflour. Να τα βυθίσουμε όλα μέσα με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε την κάπαρη. Και όταν θα το σερβίρουμε με φρέσκο μαϊντανό. Έχω βάλει κι άλλο ένα κουτάλι της σούπας, έτσι. Και βλέπετε ότι αρχίζει και κοχλάζει. Αν βλέπετε ότι κάποια από τα κομμάτια εξέχουν, αυτό που κάνουμε, απλά θα τους γυρίσουμε από την ανάποδη για να πάρουν και αυτή τη σάλτσα. Λοιπόν, και αυτό έτσι. Και είναι έτοιμο. Μόλις θα πάρει την βράση, βλέπετε κοχλάζει σε όλα τα σημεία. Σε αυτό εδώ το σημείο το κλείνουμε και αφήνουμε πάνω στο μάτι να κάτσει, να ηρεμήσει το φαγητό μας μέχρι να φτιάξουμε το It's Pilaf. Και για το It's Pilaf θα χρειαστούμε τα εξής υλικά. Εδώ έχω 350 γραμμάρια ρύζι καρολίνα, το οποίο για να μην αργούμε
Θα κάνουμε μία διαδικασία και μετά θα σας πω τα υπόλοιπα υλικά. Βάζω ένα κουτάλι της σούπας αλάτι πάνω. Και προσθέτω νερό ζεστό για να το καλύψω μέχρι εκεί. Και αφήνουμε στην άκρη για περίπου 30 λεπτά για να φουσκώσει το ρύζι μας. Επίσης, για να προετοιμάσουμε τον γκρόκο κοζάνης, θα βάλουμε περίπου 10 στίμονες. Στίμονες είναι αυτές οι κλωστούλες, έτσι. 10, δεν χρειάζεται παραπάνω. 2, μετρημένα. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Οκ. Λοιπόν, και βάζουμε επίσης ζεστό νερό και αφήνουμε για να απελευθερώσει το άρωμά του και όλες τις ιδιότητες. Το αφήνουμε στην άκρη λοιπόν και πάμε να σας πω τα υπόλοιπα υλικά. Για 350 γραμμάρια λοιπόν ρύζι Καρολίνα θα χρειαστούμε ένα κρεμμύδι το οποίο θα τρίψουμε, 100 γραμμάρια λάδι, ελαιόλαδο, 2 κουταλές της σούπας βούτυρο, 40 γραμμάρια σταφίδα μαύρη, 20 γραμμάρια κουκουνάρι, μερικά μπαχάρια και φλίδες κανέλας, τα οποία θα τα τρίψουμε έτσι για να δώσουν το άρωμα και θα το κάνουμε αργότερα. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τρίβω σε χοντρό τρίφτη ένα κρεμμύδι μέτριο. Ωραία, τρίψαμε το κρεμμύδι και θα πάμε τώρα να ανάψουμε το μάτι και θα βάλουμε την κατσαρόλα εκεί που θα φτιάξουμε το πιλάφι μας. Λοιπόν, ανάβουμε το μάτι σε 7 από 9. Βάζω 2 κουταλές της σούπας βούτυρο και 100 ml ελαιόλαδο. Και αφήνουμε να λιώσει το βούτυρο. Λοιπόν, αφού έχει λιώσει το βούτυρό μας, βάζουμε και καβουρδίζουμε για 2-3 λεπτά το κουκουνάρι. Σε χαμηλή. Θα το κατεβάσω λιγάκι στο 7 και θα το καβουρδίσουμε. Κουκουνάρι, βάζω τριμμένο κρεμμύδι και σταφίδα, μαύρη σταφίδα. Καβουρδίζουμε και αυτά. Και περιμένουμε και αυτά, 3-4 λεπτά θέλουν να καβουρδιστούν. Έχουν περάσει 3-4 λεπτά που έχουμε καβουρδίσει όλο μαζί. Έχω ξεπλύνει καλά το ρύζι και βάζω ρύζι μέσα. Μαζί με το ρύζι βάζω μπαχάρια που τα έχω χτυπήσει στο γουδί. Ανακατεύω καλά. Το ρύζι μας έχει φουσκώσει λίγο με το ζεστό νερό, αλλά δεν θα διαλυθεί, ξέρετε γιατί, γιατί του βάλαμε αλάτι. Το αλάτι δεν αφήνει να διαλυθεί, γι' αυτό και λέμε όταν μαγειρεύουμε το αλάτι πάντα μπαίνει
στο τέλος. Μόνο στο κρέας μπαίνει από την αρχή. Σε οτιδήποτε άλλο, ειδικά τα όσπρια και τα όσπρια, ναι. Λοιπόν, στο τέλος πρέπει να μπει το αλάτι, γιατί αν θα το βάλετε από την αρχή αλάτι και ντομάτα, ποτέ δεν θα σας βγει χυλωμένο φαγητό. Αυτός είναι ο νόμος, έτσι. Υπάρχουν κάποιοι νόμοι, κανόνες μάλλον, στο μαγείρεμα, το οποίο πρέπει να το κρατάμε. Λοιπόν, έτσι όπως είναι, θα του βάλω τώρα, επειδή εδώ έχω γύρω στα 300 γραμμάρια, 300-320 γραμμάρια ρύζι Καρολίνα, θέλει διπλό νερό, έτσι. Λοιπόν, άρα το διπλό νερό είναι γύρω στα 640 γραμμάρια. Δεν θα βάλουμε 640, θα βάλουμε 600, ζεστό όμως νερό. Λοιπόν, και προσθέτω τώρα το νερό, ανακατεύω. Καλά, περιττό να σας πω ότι μας έχει σπάσει τη μύτη όλη αυτή η μυρωδιά, όλο αυτό το άρωμα. Και σκεπάζω την κατσαρόλα και βράζω το ρύζι 10 λεπτά. Μετά από 10 λεπτά θα δείτε τι θα κάνω. Αλάτι ακόμα δεν βάζω. Σκεπάζω και περιμένουμε 10 λεπτά. Λοιπόν, έχουν περάσει 10 λεπτά που έχουμε βάλει, βάζω άλλα 20, αλλά το πάω σε πιο χαμηλό, δηλαδή το πάω σε 1,5. Έτσι, λοιπόν, ανοίγω, βάζω το αλάτι, με αυτόν τον τρόπο, και μπορείτε και με το χέρι που είναι πιο ωραίο με το χέρι να το βάλετε, δηλαδή ελέγχετε καλύτερα τη ροή. Με αυτόν τον τρόπο θα βάλω κι άλλο. Ωραία. Περιχύνω με το κρόκο κοζάνης, δηλαδή βάζω λίγο ακόμα υγρό, βλέπετε. Λοιπόν, να το ανακατέψουμε, γιατί όπου θα πάει οι κλωστούλες αυτές, εκεί θα έχει πιο έντονο χρώμα. Λοιπόν, ανακατεύω. Είναι στο 1. Θα δοκιμάσω το ρύζι και θα αποφασίσω αν θα βάλω ακόμα λίγο ζεστό νερό. Θα δοκιμάσω το ρύζι. Λοιπόν, καταρχήν θέλει ακόμα αλάτι. Εκεί, φτάνει. Και λίγο ζεστό νερό. Ωραία. Είναι υπεραρκετό αυτό τώρα. Είπαμε είναι στο 1 και σκεπάζουμε και το αφήνουμε να ολοκληρωθεί το ρύζι μας σε χαμηλή φωτιά. Έβαλα 20 λεπτά και περιμένουμε. Λοιπόν, πέρασαν 20 λεπτά, έχει μαγειρευτεί το ιτς πιλάφι μας, βλέπετε πως έχει γίνει, και αυτό που θέλω να σας δείξω είναι αυτό εδώ, το πλαστικό δοχείο, είναι από το μαγαζί της Βέφας Αλεξιάδο, της εθνικής μας μαγείρισας. Το αγόρασα το 2004 ή 5. Λοιπόν, και είναι για αυτή τη δουλειά, για να φορμάρουμε το ρύζι. Λοιπόν, οπότε βάζω όλο το ρύζι εδώ μέσα και κυρίως αυτή η φόρμα είναι για να το σερβίρουμε για γιορτινό τραπέζι. Γιατί άμα το φτιάχνουμε για το σπίτι, μπορούμε να το σερβίρουμε κατευθείαν στο πιάτο μας. Αλλά είπαμε ότι θα σας δείξω λύσεις και τις προτάσεις για το γιορτινό τραπέζι. Πάντως τέτοια νοστιμιά θα διαπιστώσετε μόνοι σας όταν θα το φτιάξετε. Λοιπόν, πάω μέχρι πάνω.
Βέβαια, αν δεν έχετε τέτοια φόρμα, εσείς βάζετε στη φόρμα του κέικ. Αυτό που ξέχασα να σας πω, βλέπεις η παρέβλεψή μου. Λοιπόν, την φόρμα αυτή έχω περάσει λίγο με βούτυρο. Με λίγο βούτυρο, έτσι. Αν και η συγκεκριμένη δεν χρειάζεται γιατί είναι πλαστική. Εσείς αν θα βάλετε σε κάποια άλλη φόρμα, θα το περάσετε με λίγο βουτυράκι για να μπορέσετε να το ξεφορμάρετε το ρύζι χωρίς δυσκολία. Το βάζω όλο και μετά θα το πατικώσω. Και αφού το έχω αδειάσει, παίρνω και το πιέζω λιγάκι για να πάει, να μην έχει κενά, να μην δημιουργήσει πρόβλημα το ξεφορμάρισμα. Έτσι. Λοιπόν. Ομοιόμορφα πηγαίνουμε για να είναι σε όλη την επιφάνεια, να έχει το ίδιο ύψος. Να μην είναι, γιατί για να κάτσει ωραία στην ροτόντα σας, στη μεγάλη πιατέλα, για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα και να είναι ίσιο. Γιατί είπαμε ότι το φαγητό ξεκινάει από τα μάτια. Αν δεν είναι καλά σερβιρισμένο, δεν έχει κανένας όρεξη να το φάει. Ακόμα και αυτός που πεινάει πάρα πολύ. Η πεθερά μου έλεγε ότι είναι εξίσου σημαντικό να σερβίρεις σωστά το φαγητό, που ήταν εξαιρετική μαγείρισα και η πεθερά μου. Λοιπόν, και αφού το έχουμε φτιάξει έτσι, το συγκεκριμένο σκεύος έχει και αυτό εδώ το καπάκι, το οποίο κλείνεις και περιμένεις 5 λεπτά. Εσείς, αν δεν έχετε τέτοιο καπάκι, δεν έχετε τέτοιο σκεύος, έτσι, απλά βάζετε μία πετσέτα με αυτόν τον τρόπο και αφήνετε 5 λεπτά να κάτσει το φαγητό. Περιμένουμε 5 λεπτά. Λοιπόν, και τώρα θα σας δείξω πώς θα το σερβίρουμε. Πήρα μία πιατέλα οβάλ, έχω ψιλοκόψει το μαϊντανό και θα βάλουμε τα φιλετίνια μας όμορφα σε μία πιατέλα. Θυμάστε που σας είπα ότι θα πήξει λίγο η σάλτσα μας, έτσι. Και βάζουμε λίγη σάλτσα από πάνω για να καλύψουμε όλα τα κομμάτια του κοτόπουλου, για να μπορέσει αυτός που θα πάρει στο πιάτο του να έχει και τη σάλτσα. Ωραία. Το φτιάχνουμε ωραία και πασπαλίζουμε με μαϊντανό, φρέσκο κομμένο, ψιλοκομμένο. Φρέσκο ψιλοκομμένο μαϊντανό. Και έτοιμο το πιάτο μας με κοτόπουλο, αλλά δεν έχουμε ολοκληρώσει ακόμα με το πιλάφι, οπότε θα ολοκληρώσουμε με το πιλάφι και θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, και πέρασαν 5 λεπτά, λίγο παραπάνω, δεν πειράζει. Βγάζω το καπάκι. Μόλις άνοιξα. Λοιπόν, βάζω ροτόντα. Το βάζω κεντράρο.
και αυτό, αλλά δεν τελειώσαμε ακόμα. Γιατί για να μπορέσουμε να το σερβίρουμε θα βάλουμε φρέσκο άνηθο με αυτόν τον τρόπο. Και τώρα ολοκληρώσαμε. Και βέβαια ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, βλέπετε πόσο όμορφο. Καταρχήν έχει πάρα πολύ παρουσιαστικό όμορφο για και το χριστουγεννιάτικο τραπέζι και το πρωτοχρονιάτικο. Λοιπόν, και βάζω ένα κομμάτι φιλέτο και βλέπετε πως κόβεται. Και βγαίνει κομμάτι, παρακαλώ. Και δοκιμάζω για σας. Να το βάλω μαζί με το ρύζι, γιατί μετά θα φάμε εμείς. Λοιπόν. Τι να πω. Μιλάμε. Μπράβο Αλμπίνα. Μπράβο οπερατέρ. Μπράβο Αλμπίνα, μπράβο. Και του χρόνου. Καταπληκτικό, όταν λέμε καταπληκτικό, δεν μπορώ να σας, δεν μπορώ να περιγράψω τις λέξεις, το τι νιώθω. Εδώ η Λίζα, καταλαβαίνετε από μυρωδιά. Λοιπόν, σίγουρα αν θα το φτιάξετε, θα γίνει ένα από τα καλύτερα και αγαπημένα σας εδέσματα στο σπίτι. Αυτό είναι de facto. Και εκτός των άλλων, σας είπα, η γνωστοί σας ή καλεσμένοι σας θα μείνουν με τα στόματα ανοιχτά, αν και πρέπει να είναι κλειστό γιατί θα μασάνε. Λοιπόν, καταπληκτικό φαγητό. Τώρα θα φάει και ο οπερατέρ και θα μου πει, επειδή είναι γνώστης. Τέλος πάντων, φτιάξτε το. Και εδώ τελειώνουμε το σημερινό βίντεο. Και την επόμενη εβδομάδα θα βγουν 3 βίντεο, να το έχετε υπόψη σας, έτσι. Θα βγάζω μέχρι την πρωτοχρονιά από 3 βίντεο και βλέπουμε αργότερα. Και ήσασταν στο Melody of Taste with Albina και η Λίζα αρχίζει και μόλις ακούει τώρα. Λοιπόν, με τον Πελοπίδα και το κοτέτσι του και τη Λίζα. Και τον οπερατέρ και από μένα. Να είστε καλά. Και γεια σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.